Καλημέρα ομάδα. Λοιπόν, σήμερα με Μάνο, εδώ με 90. Είναι ένα μπουρδέλο, το μπουρδέλο το εννοώ, μπουρδέλο. 57 είναι. Αυτό το TTM δεν ήρθε από δίπλα. Σε ξεμούλες αυτό το TT. Πότε βρε μαλάκα. Σε ξεμούλες, το έβλεπα έτσι. Πάμε, πέρα. Πότε βρε μαλάκα, δεν πέρα. Όντως. Αφού δεν ήρθε δίπλα μου ρε μαλάκα, είναι το μόνο στα μόπινα, αυτό θα με τα πίσω. Αν όμως την πατάγατε. Λοιπόν, όσον αφορά το κουτονάκι, λοιπόν, είναι 57. Χρονίσει και την τροπή στον κεντροφόρο. Έχουμε κατεβάσει λίγο το κεφαλή πρόγραμμα. Εντάξει, εξάπτυξε αναμενόμενο και ένα βεντουράκι εδώ πέρα φοράω. Αυτή τη στιγμή βρίσκομαι με κομμένη βάση μπαταρίας, κομμένη βάση μοτέρ στη δεξιά. Βάση μπαταρίας τελείωσε, κοπές πλαμάκι, στραβωμένα μπροστινά. Όλα χάλια, μπρο, όλα χάλια. Πάμε να κάνουμε και ένα έτσι ό,τι. Λίγο γιατί με κάνει κάτι έτσι περίεργα πάνω στο σούζο. Θέλει λίγο κόπα. Πάμε εδώ. Θέλει λίγο κάψιμο, κάτι το λάσπρο είναι κινημένο, δεν είναι καινούριο. Κάτι έτσι. Πα, φυστό πρωί. Αυτό έχει σόου σήμερα, πολύ σόου. Να το σόου που έλεγα. Τι να το πίεσα, είναι αυτά ρε. Ευχαριστώ. Πιάρο, κολλήσαμε στο κινήσει. Λοιπόν, σχεδόν φτάσαμε Βύρωνα, βρίσκουμε τώρα το Genius και τους άλλους που είναι εκεί πέρα έτσι όλοι μαζί και ξεκινάμε για Μαραθώνα live. Άντε ρε, που στις 2 ώρες. Καλημέρα. Μπρο, το ελάστικο μου είναι το χειρότερο. Κάνω σούσα και με κουνάει δεξιά-αριστερά. Πού είναι ρε βλάκα η GoPro ρε, πού είναι η GoPro ρε βλάκα. Φίλε εντάξει, έπρεπε να τη φέρω το μαλάκι σα. Πού είναι ρε βλάκα, πού είναι. Βλάκα, την άρεσε με το κατέβριζε με το άστρα. Ναι ρε μαλάκα με το αφού δεν μπορεί να οδηγήσει το κατέ, φοβάται. Αλβανία. Μ' αυτό ήρθες. Μ' αυτό ήρθες. Έχω άλλο όχημα ρε μαλάκα. Θες να έρθω με το Αλμέρα. Τι να κάνω. Μ' αυτή εδώ πέρα τη μαλάκα. Πώς θα μας φτάσεις. Άκου, είσαι 5 άλογα από αυτό. Μόνο. Είσαι 5 άλογα συν από αυτό. 4 τώρα. Έτσι μαλάκας. Πάλε μπροστά γιατί άμα περιμένουμε τώρα. Πάμε. Λοιπόν, βρήκαμε Genius, βρήκαμε χασικλίδα, άλκη και εδώ σου λέω και πάμε. Έλα κουνέ! Ωπα αυτό το λάστιχο μου ληστράει γάματα πολύ λέω τώρα ρε. Ληστράει γάματα το λάστιχο. Για να δούμε τώρα θα φτιάξει. Μαγιστό το χολόπεδο. Να το σκοτεινίου πάμε. Πάμε ρε.
πάνω, πίσω, πλέον και τέτοια. Βρήκαμε και τους άλλους. Τι είπες? Άσχαναγούλες. Παλιοτσιμπούκ. Τι πειράζει τα γόρια? Πάρ' το δικό σου, πάρ' το δεν σου λέω. Κοίτα τι κάνει. Πουτάνα! Πλάκα κι εσύ. Δεν θα αφήσω την GoPro αν χτύπας και μας βουλώσει κάνει. Άμε λίγο γάμο την πουτάνα μου. Ω, κλείδα. Full. Όχι, μου κόψε. Και σιαρό πρε μαλάκα. Αλάνι μου.
Μαλάκα! Μάτανε ο γαβαλάκος! Κόφασα! Οπότε δεν μπορεί να κάτσει ρε προ. Αυτός και μου. Ρε μου σπάσε όλο ρε. Ναι, τελείως. Ξέρετε που πάμε. Let's go! Πάμε! Έλα! Κάνω αυτό που είναι να κάνεις και βγάζετε και το σκοτωθείς το πλήτα.
First try, παλιέ που ρε μα, first try.